και ένα. Ω, παλάκια. Δούμε, έχει τίποτα αυτό. Το κορίτσι εδώ. Καινούργια τα τελαράκια μας, χτισμένα, φρέσκα. Για πάρτε μάτι. Για πάρτε και από εδώ ένα μάτι. Τι, έχει τίποτα ρε Φανή ή μόνο εγώ το βλέπω? Κάτι γίνεται ρε. Κάτι γίνεται. Για να δούμε παραπέρα τι γίνεται. Αυτό το βάλαμε πριν μια εβδομάδα, Το θυμάσαι? Ναι. Τι λέει εδώ τα κορίτσια? Καινούριο το πράγμα. Φρέσκο. Κάτι κάνουν. Για να δούμε το παραπίσω. Λοιπόν, έχουμε και λέμε ένας, έτσι. Δύο, πάμε εδώ. Δύο. Όλο φουλ γεννημένο. Τα βλέπετε αυγά? Η καμερούλα. Τα βλέπει? Α, ορίστε και πιο κοντά. Κάτσε να το γυρίσω και από την άλλη να. Ορίστε, όποιος δεν πιστεύει έχει και από εδώ μεριά. Γονάκι. Αυτό τι είναι? Είναι και λάιονο μαζί πάρα. Ω, παλάκι, για να δούμε, για να δούμε. 3. Πάμε. 4. Καινούριο γι' αυτό. 4. Εδώ βάζουμε μέλια. Πίχτρα μέλια. Πίχτρα, κάτσε να το βάλουμε στην άκρη, να το βάλουμε ντουβάρι αυτό. Αυτό το βάλαμε τώρα. Προχθές. Τώρα λέγοντας. Εδώ άλλα έχουμε μέλια. Σφραγίζουν, θα το βάλουμε αυτό ανάμεσα εδώ, να το δουλέψουν τα παιδιά. Και αυτό εδώ βάζουνε μελάκια. Να τα φέρουμε πιο μέσα αυτά. Να βάλουμε αυτά πιο έξω για να δουλέψουν τα παιδιά.